Έλεγα να φτιάξω μάτσα, αλλά να πω την αλήθεια, χρειάζομαι καφέ. Χρειάζομαι καφέ και ξέρετε ποια είναι η δεύτερη αλήθεια? Ότι ο καφές που μου αρέσει έχει τελειώσει. Αγόρασα ένα εσπρέσο χάλια που τον φτιάχνω στη μόκα. Και ναι. Οπότε έχουμε έναν γαλλικό που δεν μ' αρέσει και θα πιούμε αυτόν γιατί είναι καλύτερος από τον εσπρέσο. Και θα πιω ζεστό καφέ. Όχι, δεν είναι τίποτα. Είναι απλώς δέπη που άνοιξα το ντουλάπι μου και σε κάποια φάση έπεσε ένα μαμούνι πάνω μου. Μαμούνι, από αυτά στους σκόρους βασικά, πώς λέγονται, βγαίνουν όταν κάτι από τα μπαχαρικά έχει χαλάσει. Είναι πολύ σύνηθες. Και εγώ έχω πρόβλημα με τα ζουζούνια. Φάση δεν αντέχω. Αυτή τη στιγμή δέπη. Δεν μπορούσα να ξέρω ότι υπάρχει ζουζούνι ήδη στάζει ρότας. Ναι. Ήδη που λέτε στάζει ο υδρότης αυτή τη στιγμή και θα πιω και ζεστό καφέ. Fuck it. Απλά θα βάλω παγάκια στο γαλλικό. Why not? Μπορείτε να μου εξηγήσετε τι καλοκαίρι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Έχω περάσει πολλά καλοκαίρια μου στη Σύρο. Τα 2 χρόνια από αυτά δούλευα σεζόν. Είχε κόσμο τότε όταν δούλευα. Εντάξει, τη δεύτερη χρονιά που δούλευα δεν είχε και τόσο, να πω την αλήθεια. Στο μαγαζί. Γενικώς στη Σύρο είχε. Anyways, τώρα όταν είχαν έρθει όλοι και γινόταν αυτό το festival εδώ στη Σύρο, είχε. Αχ, τώρα πώς θα βάλω σε ποια σειρά? Αυτή τη στιγμή σκάω. You can't even imagine πόσες γωνίες έχει αυτό το πλάνο. Ωραία. Τα τσάι όλα από εδώ. Και τη Λουίζα, παιδιά, Λουίζα, σπιτικιά τέλος πάντων από γνωστό μας. Γιατί χρειάζομαι να ηρεμώ. Αυτό το βάζω είναι υπέροχο. Έχω μαύρο τσάι εδώ μέσα. Δεν πίνω μαύρο τσάι, αλλά αυτό θα το πιω, οπότε θα το αφήσω έξω για να το πιω αύριο. Σκόνη σκόρδο που θεωρώ ότι έχω δυσανεξία. Όχι δυσανεξία. Θεωρώ ότι έχω κάτι με τη σκόνη σκόρδο. Βγάζω εξανθήματα, I think. Τώρα δεν ξέρω τι να σας πω. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα φασκόμηλο που είχα αγοράσει πριν πολλά χρόνια. Αλλά ήταν, ξέρετε, καλά τα ακριβά. Έχω μαζέψει βέβαια και πάρα πολύ φασκόμηλο μόνη μου. Οπότε αυτό ξέρετε, θα το κάνω. Ένα πουγγίκα με λαστιχάκια. Αχ, και θα το καίω, you know. Φυλάκια, σαβούρες, δηλαδή μου έχει τελειώσει κάτι. Δεν το πετάω. Classic Balkan Kid που σου έχει μάθει η μάνα σου να μην πετάς τίποτα. Παιδιά, και η μάνα μου έχει τρελό θέμα με αυτό. Μαμά, άμα με βλέπεις, sorry που σε εκθέτω. Αλλά κατά μάνα, κατά κύριοι, κόρη, άρωμα. Αχ, τι καλά που είναι τώρα πιο οργανωμένα. Έλα ρε εσύ, πόσο καιρό θα μου πάρει για να τα χαλάσω πάλι? Oh my fucking god, μυρίζει τέλεια. Γιατί δεν πίνω τσάι? Απλά ξέρετε τι, το τσάι το έχω συνδυάσει με κρύο. Όχι ότι δεν έχει κρύο, έξω στο μπαλκόνι δεν μπορώ να βγω. Το κρύο από πάρα πολύ αέρα. Συνεχόμενα αυτές τις ημέρες έχει τρελό αέρα. Αυτή η βανίλια δεν μπορώ να πω ότι ήταν και ό,τι καλύτερο. Αλλά λυπάμαι να την πετάξω, να το ζούνι πετάει. Να δείτε πόσο καθαρά είναι. Look. Έτσι. Αυτό, παιδιά, με αυτό είναι κόλιανδρο, νομίζω. Τέλος πάντων, τα είχα καψαλίσει αυτά και είχα φτιάξει κάτι φακές κόκκινες με κόλιανδρο φρέσκο και ρύζι. Μια ταϊλανδέζο ασιατικό συνταγή. Δεν καταλαβαίνω. Θεωρώ ότι αυτή η συνταγή ήταν για Στέρι Μισελέν. Challenge. Άμα θέλετε να την ξαναφτιάξω, γράψτε μου από κάτω και θα σας κάνω ένα βίντεο που θα φτιάχνω αυτή τη συνταγή. Δεν καταλαβαίνετε. Το μεταξύ είναι λίγο τρομακτική. Δεν καταλαβαίνετε πόσο νόστιμο ήταν. Την έχω φτιάξει μία φορά στη ζωή μου. Θα ήθελα πάρα πολύ να την φτιάξω, αλλά δεν έχω το motivation. Ξέρετε ποιο είναι το αστείο? Ότι από αυτή την κάμερα, ναι, ok, δεν μπορώ να δω τον εαυτό μου και είναι πολύ παλιά και μ' αρέσει αυτό το vintage στυλ που θα δώσει, υποθέτω, έχει μεγαλύτερο εύρος σε αντίθεση με αυτήν την κάμερα που είναι, ρε παιδί μου, σε πιο zoom κατάσταση. Λοιπόν, τώρα αυτό που θα φτιάξω είναι αυτό που σας έλεγα με το φασκόμηλο. Ευτυχώς είναι ήδη compact, πολύ φοβάμαι ότι θα τρεφτεί, οπότε πρέπει οπωσδήποτε πολύ γρήγορα
Α, όχι, μια χαρά. Απλά we did a fucking mess. Τι θα κάνουμε και από αυτή την πλευρά. Αλλά έχω πεισμώσει τώρα, θέλω να φτιάξω ένα τέτοιο. Έναν αναπτήρα παρακαλώ. Τέλειο. Υποθέτω πως πρέπει να κάνω και λίγο το σπίτι. Την ατμόσφαιρα. Λίγο άχρησης. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η συνθήκη. Εξαιρετικό. Πολύ χάρηκα τώρα. Και έχω ήδη ένα βαζάκι εδώ πέρα. Φτιαγμένο. Let me show you. Αυτό. Οπότε θα μείνεις εκεί και θα κάψεις για το υπόλοιπο της ζωής σου. Με έπιασε μία μανία και ήρθε η ώρα να καθαριστεί όλο το fucking house. Let's fucking clean today. Έχω πρόβλημα. Και ειδικά μετά τη βόμβα. It's a Gregor. Gregor είναι... Sorry Gregor. Ψώσες. Λοιπόν, παλιότερα τους Gregor δεν τους σκότωνα. Gregors είναι βασικά για μένα οι αραχνούλες, οι πολύ μικρές, οι διάφανες αραχνούλες. Έσπασε. Ναι, έσπασε ένα βοντάκι. Είναι ψεύτικο. Δεν είναι καλό αυτό. Δεν είναι καθόλου καλό. Τα μαλλιά μου σε αυτή την κατάσταση. Είναι η ευτυχία. Μπορεί να μου πήρε 100 ώρες να κάτσω και να απολαύσω το πρωινό μου, but now. Fucking amazing. Τελευταία, ανακάλυψα ότι στο σπίτι μου έχω τέτοιο πιατάκια και μ' αρέσει να φτιάχνω snacks και να τρώω. Το ανακάλυψα αυτό μέσα στην εξιστική, χαζεύοντας στο Pinterest και έβλεπα The Art of Snacking. Άμα με ακολουθείτε στο Instagram κάτι θα έχετε δει. Γενικά, είμαι πολύ απλός τύπος, αλλά κάπου αυτή η απλότητα πρέπει να σταματήσει για να τρώω και το μάτι, ρε παιδί. Έχω να σας πω κάποια νέα. Τελευταία έχω εθιστεί με τη Μαρία Κάλλας. Όχι απλώς έχω εθιστεί, έχω κάρα εθιστεί. Είδα την ταινία με την Αντζελίνα Τζολί, χωρίς να έχω κανένα context από τη ζωή της Μαρίας Κάλλας γενικότερα. Ήξερα μόνο το ότι είχε μια πολύ κακή μαμά και αυτό. Δεν ήξερα τίποτα άλλο. Οπότε λέω, δες την ταινία και μετά θα δεις τη σειρά που είναι στο Netflix, η Μαρία που έγινε Κάλλας. Είδα την ταινία, μπορώ να σας πω ότι, επειδή δεν ήξερα την ιστορία, δεν παρατήρησα κάποια λάθη. Η Αντζελίνα Τζολί ήταν φανταστική σε μερικά σημεία, αλλά ήταν λίγο περίεργη σε κάποια άλλα. Περίεργο από τη μία. Από την άλλη ήταν. Δηλαδή σε συγκινούσε η ερμηνεία της. Δεν ξέρω, εγώ έκλαιγα. Βέβαια έκλαιγα στο άκουσμα της Μαρίας Κάλλας. Και ναι, ήταν γενικότερα οι τελευταίες της μέρες η ταινία με την Αντζελίνα Τζολί. Πολλοί την κράζουν, περισσότεροι την κράζουν, ειδικά Έλληνες. Και να πω ότι έχουν δίκιο γιατί μετά έκατσα και άκουσα την ιστορία της Μαρίας Κάλλας. Είχε φούλ ενδιαφέρον. Βέβαια, η αισθητική της ταινίας ήταν οριακά, ρε παιδί μου, είχε morning routine της Μαρίας Κάλλας. Τι έκανε η Μαρία Κάλλας όταν ξυπνούσες. Και ξέρετε, εγώ λατρεύω τα morning routines, δηλαδή στα περισσότερα μου vlogs morning routines κάνω, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το σημείο. Όμως ήταν οριακά όντως τύπου vlog. Εντάξει, δεν θέλω να το μειώσω τόσο πολύ, αλλά ένα vlog μπορεί να μοιάζει με ταινία. Το ότι τρώω στο πάτο μου. Θέλω να σας πάω σε ένα μέρος, αλλά δεν μπορώ ακόμα. Έχω παραγγείλει καινούργια τροφή της Ruby's εδώ και 5 μέρες, 6 και ακόμα να μου έρθει. Εντάξει. Απλά ξέρετε τι συμβαίνει με τα σμέουρα το τελευταίο καιρό. Έχω παρατηρήσει ζουζούνια να περπατάνε. Γι' αυτό δεν το παίρνω κόλλο στο τελευταίο. Έχω φάει άπειρα κεράσια. Σίγουρα έχω φάει πολλά σκουλίκια από το παρελθόν. Τώρα τους έχω βάλει και ξύδι όταν τα έπλυνα για να τους αφήσω ότι πάρει. Όλοι με φύρισαν ήσουν. Λοιπόν, κοιτάξτε, την προηγούμενη φορά διάβαζα. Τώρα τελείωσε η εξεταστική, αλλά έχει ζέστη και πάρα πολύ αέρα έξω, οπότε πού να πάω.
σκεφτόμουν ότι για εμένα προσωπική ευτυχία ήταν όταν τελείωνα το σχολείο, είχε πολύ ζέστη έξω, οπότε δεν μπορούσα να κατέβω στον πεζόδρομο να παίξω. Έβαζα το air condition, καθόμουν στο κρεβάτι και έβλεπα Sherlock Holmes. Oh my fucking god. Τον είχα λιώσει τον Sherlock Holmes. Οπότε σήμερα, I will try to treat myself like that. No. Χθες είχα πιλάτες, χθες πήγα για μπάνιο, είχε πάρα πολύ αέρα και δυστυχώς είχε και αμμοθίελα. Hear me out. Έχω ξοδέψει τη μέρα σκεφτόμενη τι να κάνω. Είναι μια κοινή μέρα. Γενικά αυτή η εβδομάδα είναι μια εβδομάδα ξεκούρασης για μένα μετά την εξεταστική. Ωστόσο, μέσα σε αυτή την υποτιθέμενη ξεκούραση, γιατί ο εγκέφαλός μου δεν σταματάει να έχει άγχος, να σκέφτεται πώς και τι κτλ. Μέσα λοιπόν σε όλη αυτή την υποτιθέμενη ξεκούραση, καθαρίζω, έχω πολλές δουλειές του σπιτιού, λόγω της εξεταστικής κτλ. Που το σπίτι ήταν σε μια πολύ χάλια κατάσταση. Σήμερα είχα σκοπό να πάω να δω το ηλιοβασίλεμα, αλλά έξω έχει τρελό αέρα. Πάση τρελό αέρα. Οπότε δεν θα πάω σήμερα. Έβαλα το air condition και δεν θέλω να κάνω πράγματα για το vlog, απλά για να τα κάνω για το vlog. Θέλω να δείχνω κάπως την δική μου πραγματική αλήθεια. Και η αλήθεια είναι ότι είμαι κατάκοπη. Για κάποιο λόγο νιώθω υπερβολικά κουρασμένη. Δεν έχω κάνει κάτι σήμερα, δεν έχω περπατήσει, δεν έχω κάνει κάτι τρελό. Και ο λόγος που ζωγραφίζω αυτή τη στιγμή είναι μπας και ξεαγχωθώ. Όχι ότι θα ζωγράφιζα, αλλά θέλω λίγο να φύγω από το scrolling ή το διαδίκτυο ή το οτιδήποτε. Διαδίκτυο. Και να κάνω κάτι δημιουργικό, πέρα από το ότι γυρίζω vlog αυτή τη στιγμή. Έχω φάει καλά σήμερα, η αλήθεια είναι. Η ώρα είναι 6:30. Ελπίζω να πέσει λίγο ο αέρας, έτσι ώστε να καταφέρω να μπω έξω στο μπαλκόνι τουλάχιστον, που το έχω πλύνει και αυτό. Είναι μεγάλο και έχει μια δυσκολία να το καθαρίσεις, ειδικά με τόσο κοκκινόχωμα που είχε πέσει. Οπότε ναι, σήμερα έχω φάει όλη μου την ημέρα σκεφτόμενη τι να κάνω, δεν μπορώ να έχω άλλο ένα vlog που να είμαι μέσα στο σπίτι. Και όμως είμαι μέσα στο σπίτι. Και το καλοκαίρι θεωρώ ότι υπάρχουν τέτοιες μέρες που λόγω ζέστης δεν μπορείς να πας πουθενά. Και σε αυτή την περίπτωση λόγω αέρα δεν μπορώ να πάω πουθενά. Γιατί δεν έχει τόσο ζέστη, ας πούμε. Οπότε ναι, είναι μία από αυτές τις ημέρες. Και εκτός από αυτό, δεν έχω και όρεξη να βγω έξω. Χθες το βράδυ βγήκαμε με τη φίλη μου, επιτέλους. Βγήκαμε για ένα ποτό και πραγματικά ήταν Τετάρτη, όλα τα μαγαζιά που ήθελα να πάω ήταν κλειστά. Δηλαδή υποτίθεται ότι είναι σεζόν. Εντύπωση μου έκανε αυτό, να πω την αλήθεια, αλλά οκ, εξίσου ο καθένας πώς κάνει την business του είναι δικό του θέμα. Εγώ όταν δούλευα σεζόν δεν υπήρχε μέρα που να ήμασταν κλειστά. Γι' αυτό πολλές φορές δούλευα, όχι πολλές φορές, τον πρώτο χρόνο που δούλεψα 2 μήνες 7/7, χωρίς κανένα fucking ρεπό. Είναι μια όμορφη ιστορία να την πω. Ναι, όμορφη, τέλος πάντων. Ουσιαστικά ξυπνούσα 3, σηκωνόμουν. Γενικά παίρνω το χρόνο μου εγώ, όπως έχετε καταλάβει, όταν ξυπνάω. Ξυπνούσα λοιπόν 3, πήγαινε 4, δεν προλάβαινα καν να φάω. Ετοιμαζόμουν και πήγαινα στη δουλειά. That was it. Τελείωνα από τη δουλειά 2 την πρώτη χρονιά, μπορεί και 3 πολλές φορές, 3,5 αναλόγως. Και μετά πήγαινα να φάω. Finally, εντάξει, και στη δουλειά κάτι μαλακίες έτρωγα εκεί, κάτι πατατάκια, κάτι ξηροκάρπια, κάτι τέτοια. Άντε καμιά πίτσα να μας είχαν, ας πούμε, δωράκι καμιά φορά. Πίτσες που φτιάχναμε εμείς στο μαγαζί. Τέλος πάντων. Και μετά κατέβαινα κάτω, ξόδευα τα tips μου που ευτυχώς την πρώτη χρονιά είχα πολλά tips. Ήταν σχεδόν διπλό μεροκάματο τα tips. Πάλι καλά, γιατί πληρωνόμουν εξευτελιστικά λίγο. Τέλος πάντων. Και πήγαινα μετά το βράδυ, έτρωγα μια κρέπα Caesars.
έπαιρνα την κρέπα Caesars. Ήταν πιο εύκολη για το στομάχι μου και ένιωθα ότι ήταν πιο υγιεινή και δεν με ενοχλούσε τόσο και με χόρτανε για βράδυ, ξημερώματα, τέλος πάντων. Και μετά γυρνούσα σπίτι, θα πήρα να πιω ένα ποτό, γιατί υπερένταση δεν υπήρχε περίπτωση σε καμία περίπτωση να μπορέσω να γυρίσω σπίτι μου. Ήμουνα και 20 χρονών, και όμως αυτά τα 4 χρόνια έχουν διαφορά. Ήμουν 20 χρονών, οπότε τι να κάτσω να κάνω σπίτι. Όλοι μετά τις δουλειές τους πηγαίναμε σε ένα σημείο και βρισκόμασταν και ήταν η μόνη στιγμή που μπορούσα να χαλαρώσω, ας πούμε, και να ευχαριστηθώ. Τα λεφτά που μάζεψα, τα πρώτα τα έκανα κινητό, το κινητό που ακόμα έχω, μετά από 4 χρόνια. Μια χαρά είναι, όσο αντέξει, να αντέξει και καμιά δεκαετία, μια χαρά θα είναι, δεν έχω θέμα. Ναι, που λέτε, κινητό, και πήγα ένα ταξίδι στην Πορτογαλία και τη δεύτερη χρονιά τα έκανα ταξίδι στο Παρίσι. Έχω έναν έρωτα με το Παρίσι. Θέλω τρελά να ξαναπάω. Δεν ξέρω τι φάση. Ενώ ήταν ένα αμφιλεγόμενο ταξίδι, γιατί είχαμε διάφορα θέματα να αντιμετωπίσουμε σαν παρέα, αλλά το μέρος, αλήθεια, αν φύγω ποτέ από τη Σύρο, που υποθέτω ότι κάποια στιγμή θα φύγω, να ζήσω και λίγο αλλού. Αθήνα δεν θέλω με τίποτα. Έχω μεγαλώσει στον Πειραιά, την έχω ζήσει και την Αθήνα. No, it's a no for me. Προτιμώ τη φύση, προτιμώ να είμαι κάπου με ηρεμία. Θεωρώ ότι το να μένεις στην Αθήνα είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο πράγμα. Λοιπόν, παγωτό. Αυτό έχει σήμερα. Self-care, παιδιά. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Είναι ο μοναδικός τρόπος που actually μπορώ να ξεκουραστώ. Το αγαπημένο μου παγωτό, το οποίο είναι η συσκευασία οικογενειακή, που έχει μέσα, πώς λέγεται, παρφέ. Έχει μέσα αμύγδαλα. Ναι, παγωτό παρφέ. Όλη μου παιδική ηλικία. Γενικά δεν είμαι πολύ του γλυκού σαν άνθρωπος. Άμα θέλω να φάω γλυκό θα φάω. Αλλά λατρεύω τα κρουασάν. Κάνω και ένα vlog που τρώω ένα από τα αγαπημένα μου κρουασάν στην Αθήνα, στον Πειραιά, σε ένα συγκεκριμένο μαγαζί. Θα κάτσω να δω τη σειρά Μαρία Κάλλας στην ΕΡΤ. Είναι φανταστική σειρά. We all should know about Maria Callas, I think. Τι εννοείς ότι είμαι τρομακτική? Γιατί είμαι τρομακτική? Anyways, έξω δεν βγαίνω. Έχει υπερβολικό αέρα. Wait. Nice. Τέλος πάντων, ελπίζω αυτό το vlog να έχει κάτι μέσα στη μέρα, γιατί αυτή ήταν η μέρα μου σήμερα. Υπόσχομαι ότι θα αρχίσω να βγαίνω και εκτός σπιτιού. Αλλά σήμερα, παιδιά, δεν ήταν πέρα από τις δυνάμεις μου να κάνω κάτι πέρα από το να μείνω στο σπίτι και πέρα από τις δυνάμεις του καιρού. Η ώρα είναι... Δεν πήγε η ώρα. Έκανα ένα σερί να δω τη σειρά Μαρία Κάλλας, γιατί είναι 10 επεισόδια. Θέλω να την τελειώσω σήμερα. Μου έχουν μείνει άλλα 3 νομίζω. Θα ήθελα να τα τελειώσω σήμερα. Έχω αφήσει όλο αυτό το υλικό από τη μάσκα που έκανα. Παιδιά, να σας πω ότι έχω μια αμφιβολία για το αν είναι ok να ανεβάσω ένα βίντεο στο οποίο για άλλη μια φορά είμαι σπίτι μου. Αλλά από την άλλη, αυτή ήταν η μέρα μου σήμερα. Ωστόσο, κάπως το self-care για μένα είναι κάτι τέτοιο, το είχα ανάγκη. Παρ' όλα αυτά, συνεχίζω και νιώθω κουρασμένη. Αύριο έχω να κάνω πολλές δουλειές. Έχω να κάνω πολύ edit αυτό το βίντεο. Sorry αν φαίνεται λίγο καταθλιπτικό, αλλά εγώ πέρασα πολύ ωραία. Το είχα ανάγκη. Έχω στρες.
έχω άγχος και το καταλαβαίνω γιατί έβαψα τις προάλλες τα νύχια μου και ήδη όποιος είναι σε αυτό το κανάλι από την αρχή του ξέρει ότι έχω ένα θεματάκι που λέγεται δερματιλομανία. Οπότε ναι, ξαναξεκίνησα να τα πειράζω. Αυτά, παιδιά, δεν έκανα κάτι άλλο σήμερα. Θα ήθελα ιδανικά να διαβάσω και ένα βιβλίο. Απλά με τρώει μέσα μου όλη την ώρα ότι κάτι πρέπει να κάνω, κάτι έχω να κάνω, κάτι έχω να κάνω. Είναι μία μέρα που δεν έχω να κάνω τίποτα, ξέρω εγώ. Θα ήμουν όλη μέρα έξω και νιώθω ότι όταν υπάρχει μία μέρα που είμαι όλη μέρα έξω, η επόμενη σίγουρα θα είναι όλη μέρα μέσα στο σπίτι. Δηλαδή, ευχαριστώ πάλι όσους μείνατε μέχρι το τέλος. Μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. I love you all, guys. Και εσάς που κάνετε follow και like και comment, σας έχω μέσα στην καρδιά μου. Ελπίζω να το αντιλαμβάνεστε αυτό. Δεν έχω κατάθλιψη, αλήθεια λέω. Απλώς είμαι στα 20 μου, στα 20's μου, 24 χρονών και I'm trying to put my shit together, you know. Ωστόσο, στο μέλλον έχω όνειρα να πάω ταξίδια στο εξωτερικό και να σας πάρω μαζί μου. Ειδικά στο Παρίσι. Λοιπόν, το πρώτο ταξίδι που θα πάω με το που πιάσω λίγα λεφτά στα χέρια μου είναι να πάω στο Παρίσι και να σας πάρω μαζί μου. Από εκεί νιώθω ότι δεν θα ντρέπομαι να βλογκάρω έξω. Ένα σημαντικός λόγος επίσης είναι ότι ντρέπομαι να βλογκάρω με την κάμερα και με το κινητό ντρέπομαι. Εδώ στη Σύρο για κάποιο λόγο, γιατί σε κοιτάνε και λίγο σαν εξωγήινο. Δεν κυκλοφορεί κάθε μέρα κάποιος που έχει μια κάμερα, ξέρω εγώ, μπροστά στη μούρη του και μιλάει. Είναι λίγο περίεργο εδώ. Να μου πεις αίμα, τι σκατά σε νοιάζει. Θες να είναι η δουλειά σου αυτή. Οπότε ναι, αλλά απ' την άλλη, ντρέπομαι. Καλή νύχτα.